διοργανωτές για την πρόσκληση αυτή. Ξανά μετά από 15 μέρες έρχομαι στη Θεσσαλονίκη. Κάναμε μια μεγάλη συζήτηση, συγκέντρωση και είχα και εγώ τη δυνατότητα να παρέμβω στη Θέρμη, εκεί όπου πραγματικά χτυπούσε η καρδιά της Θεσσαλονίκης και όσοι αντιδρούσαν για τα χαράτσια. Μια έμπρακτη κίνηση αντίστασης και αλληλεγγύης. Είχαμε την ευκαιρία επίσης στο Ηράκλειο της Κρήτης να κάνουμε αντίστοιχες κινήσεις για να δείξουμε ότι εκεί είναι η πραγματική Ελλάδα και δεν πρόκειται να περάσουν τα σχέδια των δανειστών. Η Ελλάδα δεν πρόκειται να πληθεί, η Ελλάδα δεν διαπραγματεύεται και η Ελλάδα θα παλέψει. Επομένως, ξεκινάμε και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτή εδώ η εκδήλωση σε αυτή την κατάμεστη αίθουσα και καθώς ερχόμουν, γιατί άργησα, έφευγε και αρκετός κόσμος και ίσως οι διοργανωτές δεν εκτίμησαν ότι έπρεπε να έχουμε πάρει πολύ μεγαλύτερη αίθουσα, διότι όλη η Θεσσαλονίκη θέλει να στείλει ένα μήνυμα. Τη στιγμή μάλιστα που πανικόβλητοι οι τρεις αρχηγοί των κομμάτων της κυβέρνησης ψάχνονται πώς θα ξεφύγουν από την έγκαινη του λαού. Δεν τολμούν να συνεδριάσουν με τον Παπαδήμο για τα μέτρα. Διότι αυτά τα μέτρα που θέλει να επιβάλλει η Τρόικα, ο Παπαδήμος και οι τρεις αρχηγοί, είναι μέτρα που δεν πρόκειται να περάσουν. Δεν πρόκειται να τα ανεχθεί ο ελληνικός λαός. Αυτό είναι το ξεκάθαρο μήνυμα. Και νομίζω ότι εκεί πρέπει να επικεντρωθούμε. Εγώ στον χρόνο που έχω να μιλήσω δεν θα κάνω μεγάλη ανάλυση. Διότι έχουν μιλήσει προηγούμενοι. Και διότι, αγαπητοί φίλοι, τα έχουμε μάθει όλα. Έχουμε γίνει οικονομολόγοι, συνταγματολόγοι, γνωρίζουμε τα πάντα. Επομένως, αυτό που χρειάζεται είναι να μιλήσουμε επί του πρακτέου. Να μιλήσουμε πολιτικά, να μιλήσουμε για το διατάφτα. Και γι' αυτό πρέπει να έχουμε σαφήνεια στο βηματισμό μας. Τρία είναι τα επίπεδα δράσης. Πρώτον, χρειάζεται ένα κίνημα αλληλεγγύης και αυτό είναι ξεκάθαρο, διότι δεν πρέπει να αφήσουμε το λαό μας να πεινάσει. Δεν πρέπει να αφήσουμε την κυβέρνηση και την Τρόικα να πετάξει τους ανθρώπους στον δρόμο. Δεν πρέπει να αφήσουμε τους δικούς μας ανθρώπους χωρίς ρεύμα. Αυτό είναι ξεκάθαρο και νομίζω ότι το έχουμε κατακτήσει. Έχουν ιδρυθεί ομάδες πρωτοβουλίας σε όλη την Ελλάδα και εκεί είναι η βάση πάνω στην οποία θα πατήσουμε για να πάμε στο επόμενο βήμα. Και το επόμενο βήμα είναι η αντίσταση. Η αντίσταση σε όλα τα επίπεδα. Η καθολική αντίσταση. Και εννοούμε πολύ συγκεκριμένα. Χτες ήθελα να κόψω, να θυμάμαι καλά, μου το είπε ο Καλεάδης, στο ρεύμα σε μια περιοχή. Πήγαν οι άνθρωποι εκεί και απέτησαν και κέρδισαν και δεν κόπηκε το ρεύμα σε συγκεκριμένους ανθρώπους. Και αυτό είναι αντίσταση. Αλλά να το πω και διαφορετικά. Εμείς ως πολίτες επί της ουσίας ασκούμε το πρωτογενές δικαίωμα. Διότι σήμερα η χώρα βρίσκεται υποκατοχή. Έχει γίνει σφετερισμός εξουσιών από την Τρόικα και από την κυβέρνηση. Επομένως η λαϊκή κυριαρχία και ο λαός πρωτογενός με βάση το ακροτελεύτιο άρθρο του Συντάγματος υπερασπίζεται το Σύνταγμα, υπερασπίζεται τους νόμους και το χαράτσι είναι παράνομο, είναι αντισυνταγματικό. Εμείς είμαστε νόμιμοι εδώ, οι άλλοι είναι παράνομοι. Επομένως, από άκρου σε άκρον πρέπει να περάσει αυτή η αντίληψη και να δημιουργηθούν αυτές οι ομάδες. Έχω 10 λεπτά. Άμα περιμένετε θα ακούσετε. Και το τρίτο θέμα είναι το εξής. Είναι αυτό το οποίο ξαναείπα εδώ στη Θεσσαλονίκη στις 9 Ιούνιου στη μεγάλη συγκέντρωση που έγινε στην πλατεία Αριστοτέλους. Χρειάζεται η δημιουργία αντιμνημονιακού κοινωνικού μετώπου εξουσίας, μετώπου το οποίο θα πετάξει έξω τους δανειστές. Αυτό πρέπει να γίνει. Και για να οικοδομηθεί αυτό το μέτωπο πρέπει να μην προσδιοριστούμε με βάση τις όποιες ιδεολογικο-πολιτικές μας διαφορές, διότι τότε θα χάσουμε. Το βασικό είναι να ενωθούμε. Δεν θα τσιμπήσουμε όπως έγινε η ιστορία του 46. Εμείς απέναντί μας έχουμε την ξένη εξάρτηση. Έχουμε αυτούς που τους στηρίζουν και είμαστε το 99% και αυτοί
Αυτή είναι το 1%. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Επομένως, αυτό το αντιμνημονιακό μέτωπο πρέπει να ξεκινήσει από τα ελάχιστα και να πάει στα μέγιστα. Και τα μέγιστα είναι να διαμορφώσει εκλογικό πρόγραμμα και να συμμετάσχει στις εκλογές αμέσως και να διεκδικήσει την εξουσία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό το μέτωπο θα ενώσει τους Έλληνες και τους ενώνει. Και απέναντί μας έχετε δει από τις δημοσκοπήσεις, τα κόμματα του μνημονίου δεν μετράνε καθόλου. Γιατί αν μετρούσαν θα είχαν κάνει εκλογές για να τις κερδίσουν. Φοβούνται τη δημιουργία του αντιμνημονιακού μετώπου που θα πάει ενωμένο στις εκλογές και τότε να δείτε τι θα συμβεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν το μέτωπο Ελλάδα και η μεγάλη προσπάθεια του Μίκη Θεοδωράκη, του Μανώλη του Γλέζου και του καθηγητή μου του Γιώργου του Κασιμάτη είναι μια σημαντικότατη πρωτοβουλία και πρέπει να στηριχτεί και είναι στη Συντονιστική Επιτροπή και είναι τιμή μου και τη στηρίζουμε. Όπως είπε ο καθηγητής μου ο Γιώργος ο Κασιμάτης, είμαστε όμως ελεύθεροι τι θα κάνουμε παραπέρα στις εκλογές. Και σας λέω, γι' αυτό ήρθα σε αυτή την εκδήλωση. Όλοι μαζί διαμορφώνουμε το νέο αντιμνημονιακό μέτωπο εξουσίας, πάμε στις εκλογές και αν θέλουν να κάνουν εκλογές την επόμενη μέρα. Διότι μόνο έτσι θα το αντιμετωπίσουμε. Και θα ήθελα λοιπόν, δεν το ξεκινάει ένας άνθρωπος, το ξεκινάμε όλοι μαζί. Μόνο έτσι γίνεται. Λοιπόν, και αυτό το μέτωπο είναι ανοιχτό σε δυνάμεις που επιθυμούν, σε ανθρώπους, σε πολίτες που επιθυμούν να ανατρέψουν αυτή την κατάσταση. 7 σημεία είναι αυτά τα οποία θέλουμε και τα οποία είπα και τότε στην πλατεία Αριστοτέλους. Και θέλω να ξέρω και είμαι σίγουρος ότι όλοι συμφωνείτε. Πρώτον, ακύρωση της Δανειακής Σύμβασης και του Μνημονίου και όλων των νόμων που έχουν περάσει. Δεύτερον, ακύρωση του επονίδιστου χρέους. Αυτό το οποίο είναι παράνομο, είναι απεχθές. Προσοχή όμως και προστασία στα ασφαλιστικά ταμεία. Γιατί με το κούρεμα πάνε να χρεώσουν τις ευθύνες στα ασφαλιστικά ταμεία και να μας πάρουν την περιουσία. Τρίτο θέμα. Άμεση διεκδίκηση των γερμανικών αποζημιώσεων και του αναγκαστικού δανείου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αν πετύχαν να βγάλουν μια απόφαση στο Διεθνές Δικαστήριο κατάπτυστη για να καλυφθούν οι Γερμανοί, αυτοί και θα προσπαθήσουμε να την αντιμετωπίσουμε, αλλά προσέξτε, αφορά τα θύματα. Είναι κάτι το οποίο θα παλέψει το αντιμνημονιακό μέτωπο. Αλλά τα υπόλοιπα δύο θέματα, το αναγκαστικό δάνειο και οι πολεμικές διεκδικήσεις για τις καταστροφές είναι στο τραπέζι. Δεν τολμούν τόσα χρόνια να το παλέψουν. Εμείς θα πάμε με αυτή την άποψη ως αντιμνημονιακό μέτωπο. 4. Δίκαιη κατανομή του παραγόμενου πλούτου, γιατί παράγεται πλούτο στη χώρα και τον παίρνουν οι συγκεκριμένοι. Αυτό θα τελειώσει. Παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, προστασία των δημοσίων αγαθών του κοινωνικού κράτους και ανάπτυξη της αλληλέγγυας κοινωνικής οικονομίας. Ήδη στη Θέρμη και αλλού έχουμε την ανταλλακτική οικονομία και πρέπει να τα προχωρήσουμε. Πέμπτο και βασικό, συντακτική συνέλευση για νέο σύνταγμα που θα θεμελιώσει τις αρχές της άμεσης δημοκρατίας. Έκτο, κατοχύρωση της ΑΟΣ, διότι δεν θα αφήσουμε στους άλλους να πάρουν τον υποδαλάσσιο πλούτο. Και τέλος, παραδειγματική τιμωρία όσων έχουν παραβιάσει το Σύνταγμα για τις ΑΟΣ. Αυτό είναι. Και να καταλάβουν ότι όπου και να πάνε η Νέα Ελλάδα θα τους βρει, θα τους φέρει πίσω, θα δικαστούν, θα λογοδοτήσουν. Αυτό να το ξέρουν πριν τολμήσουν να βάλουν τις επόμενες υπογραφές για το ξεπούλημα. Διότι θα λογοδοτήσουν και η νέα διακυβέρνηση αντιμνημονιακή θα ακυρώσει ό,τι υπέγραψαν αυτοί εδώ. Διότι δεν έχουν νόμιμη εξουσία, διότι σφετερίστηκαν την εξουσία. Επομένως, γιατί δεν θέλω να σας κρατώ, εγώ πιστεύω ότι αυτή η προσπάθεια, η Ελλάδα πρέπει να συνεχιστεί στο κομμάτι της αλληλεγγύης και της αντίστασης. Και στις υπόλοιπες πόλεις και
Αθήνα και στην Κρήτη να ξεκινήσουμε ένα αγώνα στο άμεσο διάστημα τους επόμενους 2 μήνες να συγκροτήσουμε το αντιμνημονιακό μέτωπο εξουσίας που θα είναι έτοιμο για τις εκλογές. Εγώ αυτό πιστεύω, με αυτή την εντολή. Αλλά αυτή η συγκρότηση δεν θα γίνει από 1, 2, 3 ανθρώπους. Μόνο αν το θέλετε εσείς θα γίνει. Και αυτό είναι το βασικό. Και πιστεύω ότι το θέλετε. Πρέπει να πάμε δυνατά, πρέπει να πάμε να δώσουμε τη μάχη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.